Καλώς ορίσατε στο κανάλι Λιλιπούτη Education του βρεφονιπιακού σταθμού Λιλιπούτη. Είμαι η Στέλλα Λουίζα Κατσαμπή, είμαι υπεύθυνη του εκπαιδευτικού προγράμματος και η διευθύντρια του σχολείου και σήμερα θα εξετάσουμε το φαινόμενο της επιθετικότητας στην προσχολική ηλικία. Πολλοί γονείς έρχονται στον παιδικό σταθμό και μου εκφράζουν τον προβληματισμό τους σχετικά με την επιθετικότητα του παιδιού τους. Πως την παιδική χαρά μπορεί να σπρώξει τα άλλα παιδιά, αν κάποιο παιδί του πάρει το παιχνίδι να το χτυπήσει για να το πάρει πίσω και αντίστοιχα το παιδί να χτυπάει τους ίδιους τους γονείς όταν είναι αναστατωμένο. Εμείς σε αυτό το βίντεο θα εξετάσουμε τη φυσιολογική επιθετική τάση των παιδιών και όχι κάποιο είδους διαγνωσμένης διαταραχής όπως είναι η εναντιωματική προκλητική διαταραχή. Αρχικά, ως επιθετικότητα ορίζεται οποιαδήποτε δράση έχει για πρόθεση τη σωματική και ψυχική βλάβη κάποιου ατόμου. Στα μικρά παιδιά από τη βρεφική ηλικία η επιθετικότητα είναι φυσιολογική, καθώς ως ένα μεγάλο βαθμό καθορίζεται από βιολογικούς παράγοντες. Το νευρικό σύστημα των παιδιών προσχολικής ηλικίας δεν έχει αναπτυχθεί πλήρως, ιδιαίτερα σε εκείνες τις περιοχές του εγκεφάλου που σχετίζονται με τον αυτοέλεγχο και τη ρύθμιση των συναισθημάτων, όπως είναι ο προμετωπιαίος λοβός. Αυτό σημαίνει ότι τα παιδιά δυσκολεύονται να διαχειριστούν τα έντονα συναισθήματά τους και να επιλύσουν τις διαφορές τους με έναν κοινωνικά αποδεκτό τρόπο, με αποτέλεσμα να οδηγούνται είτε σε σωματικά επιβλαβείς πράξεις, είτε σε λεκτική επιθετικότητα. Αντίστοιχα, επειδή ακόμα η γλωσσική τους ικανότητα είναι περιορισμένη, οι επιθετικές πράξεις πολλές φορές είναι προϊόν επικοινωνιακών δυσκολιών και μη λεκτικής εκφραστικότητας. Γι' αυτό παρατηρούμε πως τα παιδιά όσο πιο πολύ μιλούν, τόσο πιο πολύ μειώνεται το φαινόμενο της επιθετικότητας. Στο βιολογικό κομμάτι τέλος, σε μεγάλο βαθμό επηρεάζει η ιδιοσυγκρασία και το ορμονικό προφίλ του παιδιού. Στα αγόρια παρουσιάζεται πιο έντονα η σωματική επιθετικότητα, η οποία σχετίζεται με την ορμόνη της τεστοστερόνης, ενώ στα κορίτσια παρουσιάζεται ως παθητική επιθετικότητα, δηλαδή η επιθετικότητα παίρνει μια πιο έμεση μορφή. Παραδείγματος χάρη, ο αποκλεισμός από το παιχνίδι ή λεκτικές παρατηρήσεις που πληγώνουν τα άλλα παιδιά, όπως «δεν σε έχω φίλη», «όχι, δεν θα παίξεις μαζί του», «θα παίζω μόνο εγώ» και ούτω καθεξής. Εκτός όμως από τις βιολογικές μεταβλητές υπάρχουν και ψυχολογικές αιτίες. Πολλοί ερευνητές έχουν μελετήσει την επιθετικότητα και υπάρχουν πολλές σκοπιές από τις οποίες προσεγγίζεται. Για παράδειγμα, ο Φρόιντ τη συνδέει με τη μόνιμη σύγκρουση των αισθήκτων της ζωής και του θανάτου. Αντίθετα, οι κοινωνιογνωστικοί ερευνητές εξετάζουν την επιθετικότητα όχι ως ένα έμφυτο αίσθηκτο, αλλά ως μια συμπεριφορά η οποία μαθαίνεται και ενισχύεται μέσω της κοινωνικής αλληλεπίδρασης και της γνωστικής επεξεργασίας. Εμείς, αυτό που γνωρίζουμε πρακτικά για τα παιδιά ηλικίας 0 έως 4 ετών είναι πως, πρώτον, δεν είναι πλήρως αναπτυγμένη η γνωστική τους ικανότητα ώστε να μπορούν να αντιμετωπίζουν σύνθετες κοινωνικές καταστάσεις που, όπως είπαμε στο προηγούμενό μας βίντεο, μία από αυτές είναι το παιχνίδι, γι' αυτό εξάλλου περνάει από διάφορα στάδια προκειμένου να αναπτυχθεί πλήρως. Δεύτερον, η επιθετικότητα μπορεί να είναι μια πρώιμη μορφή επικοινωνίας και επίλυσης προβλημάτων μέχρι να αναπτυχθούν καλύτερες κοινωνικές δεξιότητες. Και τρίτον, τα παιδιά δυσκολεύονται να διαχειριστούν τα έντονα συναισθήματά τους και να επιλέξουν διαφορετικές αντιδράσεις. Επειδή λοιπόν η επιθετικότητα είναι ένα πολυδιάστατο φαινόμενο που επηρεάζεται τόσο από βιολογικούς όσο και από ψυχολογικούς παράγοντες, δεν θα πρέπει να αντιμετωπίζεται ως μια αρνητική συμπεριφορά που θέλει τιμωρία. Στο επόμενο επεισόδιο θα μιλήσουμε αναλυτικά για τους αποτελεσματικούς τρόπους διαχείρισης της επιθετικότητας και για το πώς ένα καλό κέντρο προσχολικής αγωγής μπορεί να βοηθήσει εσάς και το παιδάκι σας. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι μας, ακολουθήστε μας στα social media για να βλέπετε τις δράσεις μας και αν βρήκατε αυτό το βίντεο ενδιαφέρον, μην διστάσετε να αφήσετε ένα σχόλιο. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.